πέθανε στη Γέννα και γίνησε ένας ορουκρανός. Μια φιλοσοφία ζωής, μια στάση ζωής απέναντι στην καθημερινότητα, απέναντι στους ανθρώπους μου, απέναντι στο πολιτικό σύστημα. Ήταν η μόνη μουσική που θα μπορούσα να πω ότι κάλυπτε και τις ιδεολογικές ανησυχίες, αλλά και το ηχητικό κομμάτι. Και το punk δεν είναι τίποτα άλλο από μια στάση ζωής. Στηνόντουσαν σε σχολεία, στηνόντουσαν σε αίθουσες, σε προσλεστικά κέντρα. Γυμναστήρια. Θέλαμε να γίνουμε βασιλιάς των ηλικιών. Πάμε να παίξουμε, να χορέψουμε. Fuck art. Let's go.